γνωρίζει άραγε ο επενδυτής είναι ο ίδιος καταρχάς. Δεν το ξέρουμε. Δεν έχουμε έγκυρη πηγή, δεν ξέρουμε τίποτα. Αν και Δημοτικό Συμβούλιο γνωρίζει ο επενδυτής ότι δίπλα στην περιοχή υπάρχει ένας σπουδαίος αρχαιολογικός χώρος που αποτελεί και σημείο αναφορά του νομού μας, το Παραθενό. Πόσες δηλαδή συνολικά μονάδες υπολογίζεται να εγκατασταθούν στην περιοχή της Δημοτικής Ενότητας Φρουσών? Πόσες τέτοιες μονάδες μπορεί να αντέξει η περιοχή? Έχετε κάνει έρευνα? Είναι το έργο κάτι που χρειάζεται αυτός ο τόπος? Το Τοπικό Συμβούλιο του Στερπίλου αποφάσισε θετικά για όσες μονάδες θέλει να εγκαθιδρύσει ο επενδυτής αυτό. Δεν αναφέρεται μέσα στο πρακτικό. Θεωρείται ότι απλώς αποφάσισε να έρθουν εταιρείες. Τώρα πώς θα πάρουν και αυτή η απάντηση, η θετική γνωμοδότηση του Τοπικού Συμβουλίου ακολουθεί όλες τις μελέτες, όσες και αν έρθουν. Αυτό είναι νόμιμο? Αυτό το καταθέτω στο Δημοτικό Συμβούλιο και στους δικηγόρους και στους νομικούς του σώματος να δουν αν από ό,τι φαίνεται στη μελέτη δεν διευκρινίζεται επακριβώς ποια θα είναι τα ωφέλη για την τοπική κοινωνία παρά μόνο θεωρίες. Δεν υπάρχουν συγκεκριμένα στοιχεία για την προμήθεια της πρώτης ύλης εκτός από οριστείες. Σε επικοινωνία που είχαμε με την βασική υπηρεσία του Δήμου μας, πληροφορηθήκαμε ότι επιστημονικά δεν προκύπτει από πουθενά ότι μπορούν να δραστηριοποιηθούν τέτοιου είδους εργοστάσια. Επίσης, στην περιοχή των Κουρσών δραστηριοποιούνται 14 συνεταιρισμοί από τόπιους κατοίκους, οι οποίοι κόβουν δέντρα και τα πουλούν συμπόρους, βγάζοντας έτσι ένα εισόδημα. Και βέβαια, η όλη διαδικασία της ξύλευσης γίνεται αειφορικά, βάσει μελέτης δεκαετίας που εκπονείται από το ίδιο το δασαρχείο, από το οποίο δεν ζητήθηκε ουσιαστική γνωμοδότηση. Με αυτά τα στοιχεία από την βασική υπηρεσία, θα ήταν τρελό κατά την άποψή μας να κόβονται τα ξύλα και να καίγονται για να παραχθεί ηλεκτρικό ρεύμα, αφού καλύπτουν τις ανάγκες της περιοχής, της τοπικής κοινωνίας, για θέρμανση και μάλιστα σε περίοδο βαριάς οικονομικής κρίσης. Άρα, τι απομένει? Οι καθαρισμοί των δασών, σύμφωνα με τις προβλέψεις των ενδιαφερομένων, τι θα προσφέρει? Ποιος θα πληρώνει για να γίνουν? Επίσης, σύμφωνα πάλι με τη βασική υπηρεσία, δεν είναι επιτρεπτό να αφαιρούνται από τα δάση τα λεπτά μέρη του δέντρου και κλαβίσκη, γιατί εκεί βρίσκονται τα θρεπτικά συστατικά που μαζί με τα υπολείμματα από τη ξύλευση, ως οργανική ύλη, αποτελούν θρεπτικό υπόστρωμα, το χούμος, που τρέχουν τελευταία ανεξέλεκτα, αποτελεί οικολογικό έγκλημα. Είναι ένα επίσης σοβαρό θέμα λοιπόν να αναδύεται, πώς είναι δυνατόν τα στατιστικά δεδομένα για τον νομό Κιλκής. Σύμφωνα με τη ΡΑΗ και το ΙΠΕΚΑ που αναφέρει και ο κύριος Ζήσης, και αναφέρεται και μέσα στη μελέτη στη σελίδα 35, να δείχνουν ότι η ποσότητα της υπολοιπόμενης βιομάζας υπερκαλύπτει τις ανάγκες τροφοδοσίας τόσων μονάδων, 6, 7, 10, 15, δεν ξέρω, που πρόκειται να εγκατασταθούν στην περιοχή και να μην συμφωνεί αυτή η άποψη με την βασική υπηρεσία. Από πού πήραν τα στατιστικά στοιχεία? Ένα θέμα είναι αυτό, σοβαρότατο για μας. Ακόμη, ποιο είναι το κόστος της πρώτης ύλης? Μπορούν να συλλεχθούν και να μεταφερθούν στα εργοστάσια και υπολείμματα της υλοκτονίας, κλαδιά κλπ. Από όλους τους άλλους δήμους όπως αναφέρεται στη μελέτη και με ποιον τρόπο? Υπάρχουν ποσότητες στους γειτονικούς νομούς και μάλιστα και στο δικό μας που να μπορούν να σχεδιζόμουν τα εργοστάσια αυτά? Αναφέρεται ότι θα χρησιμοποιείται ως πρώτη ύλη υπολείμματα ξυλίας τόσο από την περιοχή του Κιλκής, αλλά και από Σέρρες και από Θεσσαλονίκη. Πώς θα συλλέγουν, πώς θα μεταφέρονται, πόσο θα είναι το κόστος της μεταφοράς, αλλά και σε τι ποσότητες, ώστε να καλύψουν τις ανάγκες τόσων εργοστασίων. Ποιος θα το επομίζεται αυτό το κόστος όλης αυτής της διαδικασίας? Βέβαια, υπάρχει και εκδοχή της βιομάζας αγροτικής προέλευσης από άλλες περιοχές του νομού. Θα μπορούσαν να καλλιεργηθούν σε άλλες περιοχές του νομού φυτά βιομάζας, αλλά δεν φαίνεται να έχει προβλεφθεί και δεν φαίνεται να ενδιαφέρεται η εταιρεία για κάτι τέτοιο, ούτε έγινε λόγος αν το κόστος της μεταφοράς αυτού του είδους καλλιέργειας σε διαφορετικά σημεία του νομού συμφέρει. Επίσης, αναφέρεται στη σελίδα 132 της μελέτης ότι μπορείτε να εισάγετε από το εξωτερικό πρώτη ύλη. Αλλά από πού συγκεκριμένα? Θα μας φέρετε υλικό απ' έξω? Θα στήσετε
μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων και στη σελίδα 28 και 119 προκύπτουν το στοιχείο ότι υπάρχει συμπαραγωγή ηλεκτρικής και θερμικής ενέργειας, ωστόσο θα είναι εκμεταλλεύσιμη μόνο η ηλεκτρική ενέργεια και η θερμική, όπως αναφέρθηκε και πριν, θα απορρίπτεται ανεκμετάλλευτη στο περιβάλλον. Ενώ θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί έτσι ώστε και αν δεν υπάρχει θερμική επιβάρυνση στο περιβάλλον, αλλά και σε άλλες περιοχές. Άμεσα. Αυτό αποδεικνύει ότι δεν ολοκληρώνεται ο κύκλος εκμετάλλευσης της ανανεώσιμης πηγής που πάτε να κάνετε. Για ποιο λόγο συμβαίνει αυτό? Μήπως για να γίνει εκμετάλλευση της θερμικής ενέργειας θα περιμένουμε την επόμενη επιδότηση? Για να γίνει το δίκτυο, για να μπορέσει να πάει ζεστό νερό στο χωριό, στις οικίες και λοιπά, όπως αναφέρεται περίπου 80 οικίες μπορούν να διαγραφούν. Και μέχρι τότε, μέχρι την άλλη επιδότηση, τι θα γίνει? Επίσης, όπως υπήρχε από τη μελέτη στη σελίδα 9, η επιχείρηση ανήκει στην κατηγορία εγκαταστάσεις παραγωγής βιοαερίου από μη επικίνδυνα απόβλητα. Όμως εσείς και σύμφωνα με το Εθνικό Συνέδριο που έχει σχέση με την ανάπτυξη ενέργειας στην Αθήνα, εσείς ασχολείστε με την αεριοποίηση, που σημαίνει ότι παράγεται αέριο σύνθεσης, όπως λένε τα έγγραφα από το συνέδριο. Το βιοαέριο, όπως το αναφέρετε εσείς μέσα στη μελέτη σας, θέλει αναερόβια διαχώρηση. Κάτι το οποίο εσείς δεν το κάνετε και άρα κάτι δεν πάει σωστά και σε αυτό. Επίσης, θα γίνεται χρήση υλικού ως πρώτη ύλη καύσης, που δεν είναι προφανώς υλικό προς το περιβάλλον, όπως αναφέρθηκε και πριν, από καπλαμάδες, μοριοσαλίδες. Βέβαια, εξαιρείται, εκεί βάζετε ένα πολιτικό. Εντάξει, δεν είμαστε υποχρεωμένοι να το ψάξουμε κιόλας, που συνήθως όμως αυτά τα υλικά συνοδεύουν, δεν υπάρχει καμία απολύτως σαφής δήλωση από τον επενδυτή ότι δεν θα χρησιμοποιήσει καύσιμη ύλη από απορρίμματα, τα λεγόμενα RDF. Τα RDF είναι απορρίμματα συγκεκριμένα τα οποία παράγουν καύσιμο και παίρνουν από ξύλο, οργανικά, χαρτί, πλαστικά, συσκευασίες, έντυπο υλικό και όλα αυτά που διαβάστηκα πριν, ύφασμα κλπ. Όλα αυτά τα υλικά είναι εμποτισμένα με συντηρητικά, χρώματα, βερνίκια, επικίνδυνες χημικές ουσίες, φυτοφάρμακα κλπ. Και είναι σαφές ότι αυτή η παράληψη από μέρους του επενδυτή δημιουργεί μια αρκετά και ιδιαίτερη ανησυχία. Η αεροποίηση της βιομάζας είναι μια μέθοδος που μέσα από χημικές αντιδράσεις, όπως είπαμε πριν και βάσει των στοιχείων του Εθνικού Συνεδρίου, το οποίο δεν είναι το ίδιο με το βιοαέριο. Και μια ουσιαστική διαφορά, όπως πληροφορηθήκαμε και εμείς, κυρία Δήμαρχε, από επιστήμονες, όπως και εσείς από ό,τι καταλαβαίνετε, είναι ότι το αέριο σύνθεσης είναι ιδιαίτερα έφλεκτο. Αφού δημιουργεί σοβαρό πρόβλημα, φαίνεται και αυτό μέσα από τη μελέτη, δεν μπορεί να μετακινηθεί για τον λόγο ότι είναι ιδιαίτερα έφλεκτο υλικό, όπως μας πληροφόρησε η κόμμα. Και αυτό φαίνεται στη μελέτη της Εθνικής. Το ερώτημα λοιπόν είναι γιατί δεν επιλέγεται μια συμβατική καύση. Τώρα, θα μου πείτε τι. Παραδείγματος χάρη, αυτή τη στιγμή στην Πίπη Κυρκής, σε κάποιο εργοστάσιο χρησιμοποιούν ως πρώτη ύλη το φλοιό νησιού, παράγεται δηλαδή το ρύζι, βγαίνει στον κόσμο, τρώει και το υπόλοιπο από το φλοιό που καθαρίζεται, παράγει ενέργεια στο εργοστάσιο το συγκεκριμένο, έτσι καίγεται, η τέφρα που καίγεται πηγαίνει στη μεταλλογιομηχανία και γίνεται χρώμα. Γιατί δεν επιλέγεται μια πιο αηφόρη πέληση. Όλα αυτά εξετάζονται βέβαια από οικολογική, οπτική και εύλογο είναι να αναρωτηθούμε. Γιατί να καταναλώσουμε την ενέργεια του ξύλου ή να βουκώνουμε τα μηχανήματα με χειρόβαρες για να βάλουμε πίσω ηλεκτρικό ρεύμα. Σας έχω μια φωτογραφία εδώ πέρα, επίσης από το Εθνικό Συνέδριο, το οποίο όμως αφορά βιομάζα, όχι αεροποίηση. Λοιπόν, δείχνει πώς αυτή η επιχείρηση μεταφέρει αχυρόβαρες σε ολόκληρα κοντέινερ για να ταϊστούν αυτού του είδους τα εργοστάσια. Και τι θα γίνει με την κτηνοτροφία? Τι θα τρώνε τα ζώα? Ποια θα είναι η ανταγωνιστικότητα?
Για να πάρουμε πίσω ηλεκτρικό ρεύμα, το οποίο θα το πληρώνουμε επίσης ακριβότερα, με υψηλότερη η τιμή στο ρεύμα που παράγεται από αυτού του είδους την επένδυση. Και τα έξοδα περί συλλογής, μεταφοράς, εξεργασίας πριν τη μεταφορά, όπως λέει η απελετοποίηση, έτσι, θα παίρνει υλικό το οποίο θα είναι σε μικρά κομμάτια κάτω του 2%. Τι απομένει για εσάς ως έσοδο? Πού βασίζεται η σκοπιμότητα και η οικονομικότητα του εγχειρήματος? Δεν εντοπίσαμε σαφείς ενδείξεις μέσα στη μελέτη και ελπίζουμε να μας τις δείξετε εσείς. Τι γίνεται λοιπόν? Το επόμενο ερώτημα, η επόμενη απορία. Παρακαλώ μόνο λίγο στο χρόνο. Η επόμενη απορία που μας δημιουργήθηκε είναι τι γίνεται με τα συστήματα χρηματοδότησης. Πόσα χρήματα δηλαδή πληρώνουν οι πολίτες ώστε να επιδοτούνται αυτά τα έργα, αν και δεν αναφέρεται πουθενά στη μελέτη ή δεν το είδε τέλος πάντων, βασίζονται στην επιδότηση της κιλοβατόρας. Προφανώς κάτι τέτοιο συμβαίνει γιατί σύμφωνα με τις ανακοινώσεις του Εθνικού Συνεδρίου, αλλά από ό,τι κατάλαβα είναι ενημερωμένος και ο κύριος Στολικίδης που αναφέρθηκε πριν, η αύξηση του μεριδίου για τις ΑΠΕ ως το 2020 είναι 45% για την ηλεκτροπαραγωγή, 37% στη θέρμανση και 18% στον τομέα των μεταφορών. Αυτά είναι στοιχεία που ίσως εσάς σας έδωσε το έναυσμα να επενδύσετε και να επενδύσετε πού? Κάπου μακριά από εσάς, είστε στην Αθήνα. Ποιος ο λόγος να έρθετε μέχρι εδώ? Και σε αυτή την περίπτωση η κοινωνία τι όφελος έχει από τέτοιου είδους ανανεώσιμες? Όλες οι 2-3 ατόμων θεωρείται ότι βοηθάει στην ανεργία? Από την άλλη, όλο το εγχείρημα είναι ανταγωνιστικό προς την παραγωγή πέλετ, το οποίο σήμερα το προμηθεύονται, το καταναλώνουν οι πολίτες σε χαμηλότερη τιμή από το πετρέλαιο και αποτελεί μια ακόμη εναλλακτική λύση από βιομάζα και μάλιστα η πιο φιλική προς το περιβάλλον. Αλλά ανταγωνιστικό επίσης είναι και προς τους κτηνοτρόφους. Όταν θα έρθει η ώρα να πληρώνουν ακριβότερο τους ζωοτροφίους, αφού θέλουν να ανταγωνιστούν τα εργοστάσια της βιομάζας. Επίσης, στη σελίδα 31 και 191 αναφέρεται ότι δεν υπάρχει ότι θα μπορούσατε εσείς να την φέρετε και να την εμπορευτείτε και να έχετε έσοδα από αυτά. Καλώς κάνετε. Όμως, εμείς είμαστε μήπως πειραματόζωα? Δεν ξέρω. Απορία. Τελικά, η λογική του να στηθεί πρώτα το εργοστάσιο και μετά να διαπιστωθεί ότι ούτε η πρώτη υπάρχει στις απαιτούμενες ποσότητες σύμφωνα με τις μαρτυρίες που υπάρχουν πάνω των ειδικών στην περιοχή. Ότι ούτε η πρώτη υπάρχει, ούτε και το κοστολόγιο της είναι επιτρεπτό από ό,τι φαίνεται. Κάτι που αντιλαμβάνεται κάποιος όταν διαβάζει τη μελέτη, αυτός δεν είναι διασφαλισμένο και εμάς δεν μας βρίσκει σύμφωνα. Επίσης, αυτή η λογική εφαρμόζει τέτοιου είδους επιχειρήσεις. Περίπτωση αυτή την εβδομάδα. Αλλά και επίσης δεν απολογήθηκε κανείς γι' αυτό και ούτε ζητήθηκαν ευθύνες από κανέναν. Το θέμα είναι ποιος θα πληρώνει όλα αυτά. Θα μείνουν τα χωριά με τα κτίρια, μήπως? Δεν ξέρω. Επίσης σε μια χώρα που δεν λειτουργούν ηλεκτρικοί μηχανισμοί, ποιος μας εγγυάται για την ασφάλεια των πολιτών της περιοχής? Από ποια υπηρεσία θα γίνονται έλεγχοι των ατμοσφαιρικών ρήπων? Ποιοι θα ελέγχουν τον εξοπλισμό και την ασφάλεια του συστημάτων σας? Σε αυτή την απάντηση δεν μπορεί να μου δώσουν ούτε οι ειδικοί. Σε αυτό το ερώτημα. Στη μελέτη αναγράφεται ότι υπάρχει μηχανισμός ασφαλείας σε περίπτωση διαφυγής αερίου σύγκρισης. Ποιος κρατικός ελεκτρικός μηχανισμός θα μας εγγυηθεί ότι σε περίπτωση έκρηξης δεν θα πάτε κανείς στο παραμικρό? Ξέρω ότι σας φέρνω ότι θα υπάρχουν ρήτρα σε περίπτωση ζημιών. Βέβαια, αυτό θα έπρεπε να γίνει από πλευράς περιφέρειας, Δήμου, Εκκλησία, να βάλουμε ρήτρα, να κάτσουμε να σκεφτούμε σε περίπτωση που γίνει αυτό το πληρώσουμε, σε περίπτωση και να προστατεύσουμε τους πολίτες. Σε περίπτωση βλάβης των μηχανημάτων. Επίσης ένα σοβαρό ερώτημα. Και όσο θα γίνεται η προσπάθεια για να γίνει επανεκκίνηση. Λοιπόν, εκείνη την ώρα που θα εκλείουν και θα βγάζουν τους ρηπαντές στα μηχανήματά σας, που εφόσον δεν θα δουλεύουν, θα πηγαίνουν στην ατμόσφαιρα. Τι γίνεται? Το έχει αποφυγμένο από πολύ καιρό.
Όσο χρειαστεί, κύριε Πρόεδρε, διαβούλευση κάνουμε και άλλοι δίπλοι κάνουν 8 ώρα. Σας παρακαλώ. Αποχωρώ, κύριε Πρόεδρε. Ο Δήμος Κυλκής έχει ήδη την πρωτιά πανελλαδικά στην εμφάνιση ναι, στους 3 πρώτους. Λοιπόν, είναι στους 3 πρώτους Δήμους στην εμφάνιση του Μερκίνου. Λοιπόν, το γεγονός ότι είναι επιχειρήσεις χαμηλής όφλησης, έτσι, γιατί για πολλές επιχειρήσεις μιλάμε, δεν μιλάμε για μία, έτσι. Δεν σημαίνει ότι αυτό μας εφησυχάζει, γιατί αυτό προσπάθησε με την στο προηγούμενο. Η επιχείρηση αυτή θα παράγει αέριο σύντησης. Δεν θα παράγει ούτε μαρμελάδες, ούτε χιλότητες, οι οποίες επίσης είναι χαμηλής όφλησης επιχειρήσεις. Λοιπόν, επιπροσθέτως, πάρα πολλές και έχει συζητηθεί αυτό και στα προηγούμενα δημοτικά συμβούλια, άπλωτα, ότι πολλές είναι εγκαταλειμμένες εγκαταστάσεις οι οποίες έχουν επιδοτηθεί και έχουν γίνει στο έλεος του Θεού μισές. Δεν έχουν ολοκληρωθεί. Είναι ένα θέμα που μας προβληματίζει επίσης στη συγκεκριμένη περίπτωση. Δεν είμαστε ειδικοί. Αλλά το γεγονός ότι όλα έγιναν με διασύνδεση, χωρίς την ενημέρωση όπως ορίζεται από την νομοθεσία και μάλιστα ταυτόχρονα σε πολλά μέρη της Ελλάδας, μας καθιστά καχύποπτους. Επιτρέπετε. Εν κατακλείδη, μια τέτοιου είδους μελέτη θα πρέπει να αποδεικνύει και την βιωσιμότητα της επιχείρησης, αλλά και την σκοπιμότητα, η οποία θα πρέπει να προσανατολίζεται προς τον καλύτερο τρόπο αξιοποίησης της βιομάζας αηφορικά, χωρίς λαιλεσίες των δασών μας και με σεβασμό